για το δεξί διάδρομο. Αν το πάνεις έτσι, θα γυρίσεις εδώ το πατώ. Σκάσετε αυτό. Ό,τι πάνεις έτσι, θα ξέρεις. Στον αριστερό διάδρομο έχουμε τον Κυρίτσι, γνωστό σε όλα τα τρακτήρια ο Κυρίτσης, με το πανέμορφο πεντάρι του. Τώρα τρέχει με ένα Passat Turbo από ναύπακτο. Για το δεξί διάδρομο ο Μέμος, στην κατηγορία 14, γνωστός και αυτός πάρα πολύ από το Μεσολόγγι, τρέχει όλα τα γρήγορα μάξια από εκεί. Πάμε να δούμε και τους χρόνους τους. Για τον δεξί διάδρομο ο Μέμος με χρόνο 13-9-66 λίγο αυτός κατηγορίας, ενώ για τον αριστερό διάδρομο Κυρίτσης 14-2-0-1 με 177. Πάμε να δούμε τους επόμενους δύο οδηγούς. Από το team και Γιώτη είναι και οι δύο, ειδικά το δεξί αμάξι του Hyundai έκανε πολύ καλό χρόνο εχθές, πολύ γρήγορο. Αριστερά λοιπόν είναι ο Σαγιάς και δεξιά είναι ένα Hyundai, είναι ο Κωνσταντάρας, συμμετοχή από Αγρίνη και οι δύο. Δεν πάτε παρέα γινόταν. Όχι. Να έρχεται και η κατηγορία 13, επαναλαμβάνω, να έρχεται και η κατηγορία 13. Σε 3 λεπτά κλείνει η είσοδος για τη 13. Στον αριστερό διάδρομο, Πετράς με χρόνο 14-3-69 με 160 έξοδο, ενώ για το δεξί διάδρομο 13-4-85 με 162. Να έρχονται και η κατηγορία 13, 12 και 11, να έρχονται και αυτές. Κατηγορία 13, 12, 11. Μωρέ, μόλις τελειώσει. Το τρεμπούνε, μόλις τελειώσει. Θα τρέξει μια άλλη και κάτι δεν μπορείς να κάνεις. Στα μηχανάκια θα πας σε ένα πέρα. Όταν τελειώσει τα ψηφίσματα, τότε θα πάω εκεί να είναι άλλο, περιμένω να γυρίσει. Πολύ καλή κίνηση από τον αριστερό διάδρομο. Είναι ο Κούσουλας και δεξιά είναι ο Γιώτης. Πάμε να δούμε χρόνο για τον Κούσουλα για τη 14, 14-8-0-9 με 145 για τον αριστερό και 15-3-29 για τον Γιώτη δεξιά με 162 έξοδο. Α, ναι, από το γούμι φορά όμως. Πάμε να δούμε στον αριστερό διάδρομο, είναι ο Σάμας με ένα δυνατό Ήμπιζα, είναι κατηγορία 14. Στον αριστερό διάδρομο έχουμε τον Μάλι με ένα πολύ δυνατό πεζό. Για τον εξής διάδρομο έχουμε Σωτηρόπουλος.
Και ο χρόνος για τον αριστερό μάλις 14.257 με 170, ενώ για το δεξί διάδρομο 14.45 με 132. 14-2. Πάμε να δούμε τους άλλους δύο οδηγούς με την κατηγορία 13. Στον αριστερό διάδρομο είναι ο Ζωμακούπης, δεξιά είναι ο Βαλογιάννης. Ένα στέρα λοιπόν και ένα τετρακίνητο Σουμπαρού. Ξεκίνησαν και οι δύο πολύ δυνατά. Για να δούμε τι θα γίνει μέχρι το τέλος. Για τον αριστερό διάδρομο λοιπόν, ο Ζωμακούπης με χρόνο 13.181 με 166, ενώ για το δεξιό διάδρομο 12.979 με 166 για τον Βαλογιάννη, για λίγο εκτός κατηγορίας. Έτσι. Ωραία, άρεσε. Σαν τα ωραία αυτά. Πολύ τα ωραία αυτά. Πάμε να δούμε για τον αριστερό διάδρομο είναι ο Μέμος από το Μεσολόγγι, δεξιά είναι ο Πάτρας από το Αγρίνιο. Και αυτή θα είναι πολύ δυνατή κόντρα. Για να δούμε. Για να δούμε και χρόνος, ο Μέμος αριστερά, ο Πάτρας δεξιά, χρόνος για τον Πάτρα, 14.567, ενώ για τον Μέμο αριστερά, 14.742. Δεξιά είναι ο Καλαστάνης με το 13.04, κατηγορία 13 λοιπόν και οι δύο. Πάμε να δούμε χρόνους. Ο Παλιούρας δεν μπόρεσε να βρει πρόθεση εχθές, για να δούμε τι θα κάνει σήμερα. 14.394 για τον Παλιούρα, 14.922 για τον Καλαστάνη δεξιά. 147 έξοδο για τον δεξί και 145 για τον αριστερό. Σε πόσο στο 15 μου κουδετεύεις. Και δεξιά είναι ο Σκέτζος με το S3. Για να δούμε, δεν έχουμε το Σκέτζο με το Evo, ήρθε με το S3, το φυλάει για το τυμπάκι και ο χρόνος για το Σκέτζο 12.723 με 176. Πολύ δυνατό το S3. Να έρχεται κατηγορία 11 και show car. Επαναλαμβάνω, 11 και show car κατηγορία άμεσα. Για τον αριστερό διάδρομο έχουμε τον Κυπραίο με το Πούντο, δεξιά είναι ο Νιζίσρας. Δύο πολύ δυνατά μπροστοκίνητα. Για να δούμε, κατηγορία 12. Είναι κρυφό το. Πολύ ωραία
γενικότερα ανάμεσα στους δύο οδηγούς, πολύ κοντά και τα δύο αμάξια, για να δούμε τι θα γίνει μέχρι το τέλος. Και ο νικητής είναι στο δεξί διάδρομο με 12-7-57, 196 έξοδο και 12-9-9-5 για τον αριστερό με 182. Κατηγορία 11 και show car, άμεσα. Και πάμε να δούμε ποιος είναι ο οδηγός με το ρόμποτο ασημί. Είναι από Πάτρα, πρέπει να είναι ο Παρθένης στο πιτ. Το αυτοκίνητο είναι από Μεσολόγγι και ο οδηγός είναι από Πάτρα. Τι που είναι, σου δώσεις και τι θέλεις. Πού είναι η στο δεξί διάδρομο με το Audi, έκοψε ο Παρθένης λίγο, για να δούμε τι θα γίνει μέχρι το τέλος. Ο χρόνος για τον Ζόντα πολύ καλής για την 12 με 12-0-25 και 185 έξοδο. Για τον Παρθένη 12-2-13 με 175. Και πάμε να δούμε το μοναδικό αμάξι στην Ελλάδα, είναι από το Κυρίτσι, από Ναύατο, ένα Renault Bimoto με 2 μοτέρ. Είναι ένα απίστευτα καλό αμάξι. Για να δούμε λοιπόν τον Κυρίτσι, είναι μόνιμος στα μόνα σε όλα τα track day, πολύ καλός οδηγός, με ένα πολύ καλωστημένο αμάξι. Προσέξτε το ρεμιδάκι, αυτό έχει 2 μοτέρ, ένα μπροστά, ένα πίσω, κίνηση και στις 4 ρόδες. Πάμε να δούμε λοιπόν τον χρόνο για τον Κυρίτσι, κατηγορία 12 και ο χρόνος για τον Κυρίτσι είναι 11-9-12 με 191, πολύ καλός χρόνος για τον Κυρίτσι. Άρπατη! Και δεξιά είναι ο Πάτρας από Αγρίνιο. Έχει χρειαστεί τα περάσματα ο Πάτρας αυτές τις μέρες, τρέχει με πεζό, σε διάφορες κατηγορίες. Πάμε να δούμε λοιπόν τον χρόνο για τον Πάτρα για την κατηγορία 12 και ο χρόνος του είναι 13-7-81 με 170 έξοδο. Ναι, θα δεις την ακίτα που είναι η αεροδρόμια αστρά. Θα δεις και πάρα πολλά αυτοκίνητα. Και στον αριστερό διάδρομο έχουμε τον Βαλογιάννη με ένα Σουμπαρού, συμμετοχή από Βάρδα. Ο Βαλογιάννης είναι μόνιμος στα μόνα σε όλα τα track day. Το αυτοκίνητο το δικό του είναι ένα Σουμπαρού ασημί το οποίο κάνει δεκάρια. Δεν μπόρεσε βέβαια τώρα να το φέρει, φυλάσει για την Πάκη. Τον έχουμε λοιπόν εδώ με ένα άλλο εξίσου δυνατό Σουμπαρού. Είναι το 11-05. Πάμε να δούμε λοιπόν τον Βαλογιάννη αριστερά και δεξιά είναι ο Μέμος. Πάμε να δούμε πέτρα. Βγήκε πολύ δυνατά Σουμπαρού, έφυγε καλύτερα ο Μέμος. Δεν πήραμε χρόνο για αυτούς τους δύο, κάτι πρέπει να έγινε, για να δούμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν.
Είναι τα δύο Subaru που έκαναν πριν την κόντρα. Και είναι στον αριστερό διάδρομο ο Βαλογιάννης από τη Βάρνα, δεξιά είναι ο Σκέτζος. Όχι ο Σκέτζος, συγγνώμη, ο Μέμος από το Μεσολόγγι. Λοιπόν, πάμε ένα δυνατό χειροκρότημα και για τους δύο, έτσι να τα δώσουν όλα. Πάμε! Και οι χρόνοι τους είναι για τον αριστερό 11-8-15 για τον Βαλογιάννη, 12-0-57 για τον Μέμο, 204 έξοδο για τον αριστερό, 181 για τον δεξί. Πού παπάς. Εκεί πέρα, από τρία. Ο τελευταίος. Στο Άγγελο του Παπέρου. Για να δούμε θα κατεβάσει το χρόνο του κι άλλο. Και ο χρόνος που έκανε είναι 10-176 με 225 έξοδο για τον Λαϊνά για τέταρτη φορά. Και ενδιάμεσα από τα μάξια μπαίνει ο Αποστόλου, τρέχει με ένα μηχανάκι το οποίο το δοκιμάζει για πρώτη φορά. Είναι ένα μηχανάκι για την κατηγορία Super Pro με φαρδιά ρόδα πίσω. Έκοψε πριν τον τερματισμό Αποστόλου, το δοκιμάζει εξάλλου το μηχανάκι 12-2-22 με 168. Κατηγορία 14 για τον αριστερό διάδρομο έχουμε τον Κωνσταντάρα. Δεξιά είναι ο Σάμας. Πολύ ωραία κόντρα, αλλά έχω την εντύπωση ότι το Hyundai πρέπει να έχει περάσει μπροστά. Για να δούμε χρόνους. Για τον αριστερό διάδρομο 13-6-08, ενώ για τον δεξί διάδρομο 14-9-06. Πάμε να δούμε το επόμενο ζευγάρι. Τον αριστερό διάδρομο είναι ο Κυρίτσης από Ναύπακτο με ένα Passat Turbo. Για τον αριστερό διάδρομο ένα αμάξι από το team του Πάτρα. Και είναι ο Καπέλης. Πίσω, να μην τρώμε μπαταρία. Για μένα. Πάμε να δούμε λοιπόν Καπέλης, τον αριστερό διάδρομο και Κυρίτσης στο δεξί. Κάτι δεν πειράζει.
14.039 για τον Καπέλη. Πολύ καλός χρόνος για τη 14 και 14.39 για τον Δεξικινίτσι. Πάμε να δούμε τον Μέμο στον αριστερό διάδρομο και ο Μιχάλης Βασίλης για το δεξί. Και η χρόνος τους είναι για τον Μέμο στον αριστερό διάδρομο 14.105. Ενώ για το δεξί διάδρομο 14.993 με 151 έξοδο, 162 για τον Μέμο. Χρόνος για τον Διώτη στο δεξί διάδρομο 14.464. Ενώ για τον αριστερό διάδρομο 14.220 για τον Πετρά. Πάμε να δούμε το επόμενο ζευγάρι, είναι ο Κούσουλας στον αριστερό διάδρομο με το κίτρινο ραλί. Και ο χρόνος για τον Κούσουλα 14.346 με 152. Για τον Πάτρα στον αριστερό διάδρομο 14.108. Ενώ για τον δεξί διάδρομο 14.215. Στον αριστερό διάδρομο είναι Παλιώνας με ένα πεζοτούρκο από Αγρίνιο. Αριστερά. Στο δεξί διάδρομο είναι ο Σκέτζος. Και πάμε να δούμε χρόνο
τον αριστερό Παλιούρας, 13-8-27. Ενώ για τον δεξιά Σκέτζο, 13-0-79. Πολύ καλός χρόνος για τη 13. Στον αριστερό διάδρομο είναι ο Ζαμακούπης με ένα σφαίρα. Δεξιά είναι ο Μέμος. Για τον αριστερό Ζαμακούπη 13-4-80. Ενώ για τον δεξί Μέμος 13-8-17. Πάρτε κάτω ζάρκα βγάζω τα φλαγιά. Πάρτε κάτω ζάρκα βγάζω τα φλαγιά. Το μέτρο θα βάλω πες μέσα και σένα. Στον αριστερό διάδρομο λοιπόν είναι ο Βαλογιάννης από Βάρδα με ένα Σουμπαρού για την κατηγορία 13. Μόνιμος θαμώνας για την κατηγορία 13 Βαλογιάννης, κάνει πολύ χαμηλούς χρόνους. Πολύ καλή εκκίνηση από τον Βαλογιάννη, θα είναι χαμηλό 13. Και ο χρόνος του είναι για λίγο 12-9-64 με 167. Στο δεξί διάδρομο έχουμε τον Καπέλη για την κατηγορία 14 με ένα ΣΕΑΤ. Και ο χρόνος για τον Καπέλη 14-2-48 με 162. Πάμε να δούμε στον αριστερό διάδρομο ο Κυπρέος με ένα πολύ δυνατό πούντο. Δεξιά είναι ο Παρθένης από την Πάτρα με ένα Εύω. Από Μεσολόγητο αμάξι από Πάτρα οδηγός. Και ο χρόνος για τον Παρθένη στο δεξί διάδρομο 11-9-14 με 186. Ενώ για τον αριστερό διάδρομο 13-4-77 με 134. Και πάμε να δούμε στον αριστερό διάδρομο είναι ο Ζώντας με ένα πολύ δυνατό Audi A4 με τον Κάτω Πρέβεζα. Ενώ για το δεξί διάδρομο είναι ο Μιζήθρας.
Πάμε να δούμε χρόνος για τον Ζόγκα αριστερά, 12-4-32 με 183. Ενώ για το δεξί Μιζήτρα, 12-7-25 με 198. Έρχεται και η κατηγορία 11 και show car. Επαναλαμβάνω, κατηγορία 11 και show car. Να έρχεται άμεσα. Και πάμε να δούμε στο δεξί διάδρομο από ναύτα το Κυρίτσις με ένα Renault 5 Bimoto. Δύο μοτέρ λοιπόν στον Renault, αυτό που βλέπετε, ένα μπροστά, ένα πίσω, κίνηση στον μπροστινό τροχό. Στον μπροστινό τροχό το ένα μοτέρ, ενώ για το πίσω μοτέρ έχουμε κίνηση στον πίσω τροχό. Τετραπλήντο λοιπόν το Renault. Για να δούμε. Και ο χρόνος για το Κυρίτσι 12-5-5-6 με 190. Στον αριστερό διάλογο πρέπει να είναι ο Πάτρας, αυτός ο οποίος κάνει burnout και με την όπιστον. Για να δούμε λοιπόν αν είναι αυτός. Ναι, αυτός είναι. Πάτρας λοιπόν, πάνω στους Πάτρας εδώ από το Αγρίνιο, από την ομάδα του Πάτρα, με ένα BMW 30 το οποίο πρέπει να φοράει μοτέρ Supra. Και ο χρόνος για τον Πάτρα έχει κόψει πάρα πολύ, πρέπει να έχει κάποιο πρόβλημα με τη Φωσμάν, 19. Αφήσει ο Μπάρμπας μόνο του. Και ο χρόνος για τον Παλογιάννη 13.070 με 137, ενώ για τον αριστερό για το δεξί διάδρομο 15.60. Και πάμε να δούμε το line-up που Άρτα αν θα καταφέρει να κάνει εννιάρι. 10.071, καλύτερος χρόνος που έχει κάνει μέχρι τώρα. Πάμε να δυνατήσουμε κόσμο για το line-up να δούμε εννιάρι. Πάμε! Στο δεξί διάδρομο είναι ο Μέμος με το Σουβαρού και πάμε να δούμε χρόνο για το line-up 10.186 με 2.24, ενώ για τον Μέμο 12.048 με 182. Θα τα πάει και τώρα που πλάκα του συσταίνει. Ναι, έτσι.
Έφερα το line-up, το δυνατότερο αμάξι για σήμερα. Ένα χειροκρότημα για το line-up, Άρτα, πάμε! Για να δούμε χρόνο. Και ο χρόνος για το line-up 10.070.